το να φτιάξεις ένα τέτοιο ξενοδοχείο στην Κουρούτα είναι όραμα ή τρέλα? Εγώ δεν ένιωσα τίποτα από τα δύο. Εγώ αισθάνθηκα ότι είναι ένας χώρος που έχει μια συγκεκριμένη ιστορία. Τα δεδομένα κάποια στιγμή της ζωής μου τα έφερα να είναι κτήμα της οικογένειάς μου, οπότε κάπως απέκτησα μια εξουσία πάνω στο χώρο, με την έννοια ότι θα μπορούσα να πάρω αποφάσεις για το μέλλον του. Και ήταν σαν μονόδρομος. Δηλαδή, αν ήταν να γίνει κάτι, θα έπρεπε να γίνει μόνο με αυτόν τον τρόπο. Τι εννοώ, συγγνώμη που σε διακόπτω. Ενώ δεν θα ήταν πιο εύκολο να τα γκρεμίσεις όλα και να φτιάξεις ένα super resort με 150-200 κλίνες, την παραλία την 6 είναι παραλιάρα, και να βάλεις γήπεδα τένις και πισίνες. Αν σκεφτείς κάπως πιο εμπορικά, ακολουθώντας το τι ζήτηση υπάρχει ήδη εκεί έξω και ποια είναι η πεπατημένη που κάπως εξασφαλίζει κάποια πράγματα και κάποια contracts ενδεχομένως με πράκτορες ή προσελκύεις κοινό που υπάρχει ήδη εκεί έξω, ενδεχομένως θα ήταν μια λύση. Και μπορεί business-wise να ήταν επίσης πάρα πολύ βιώσιμη και σωστή οικονομικά. Και μάλιστα στο συγκεκριμένο χώρο, δηλαδή όταν αγοράστηκε, ο πατέρας μου το θεωρούσε μονόδρομο. Δηλαδή, κατευθείαν είπε στην πολεοδομία: θέλω μια άδεια κατεδάφισης, η οποία πολεοδομία το εξέτασε πολύ εύκολα και έβαλε και μια σφραγίδα. Αλλά για μένα δεν μπορείς να αγνοήσεις την ιστορία ενός τόπου. Για πάρα πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα, από σεβασμό στην ιστορία και στα ίδια τα υλικά. Δεύτερον, για περιβαλλοντικούς λόγους, γιατί όταν γκρεμίζεις κάτι, είναι σαν να δημιουργείς απορρίμματα στο περιβάλλον για να πάρεις νέους πόρους για να χτίσεις κάτι καινούριο. Το οποίο, αν σκεφτείς πολύ λογικά, δεν βγάζει κανένα νόημα, δηλαδή να δημιουργείς σκουπίδια και να εξαντλείς πόρους για να χτίσεις κάτι, όταν υπάρχει ήδη μια συνθήκη κτηριακή που μπορείς να την αξιοποιήσεις. Οπότε για μένα ήταν μονόδρομος, ότι θα έπρεπε να γίνει ή έτσι ή καθόλου. Για σένα, γιατί ξέρεις, στην ψυχοσύνθεση των Ελλήνων, το έχουμε αυτό, ξέρεις, με την καθαριότητα και το τσιμέντομα. Δηλαδή, το έχουμε μέσα μας. Δηλαδή, είναι κάτι παλιό, το διαλύουμε ή το τσιμεντώνουμε. Δηλαδή, τσιμεντώνουμε την ιστορία μας, ξέρεις, λατρεύουμε την καθαριότητα. Δηλαδή, να τα καθαρίζουμε όλα, να φαίνονται όλα. Κοίτα, αυτό επανέρχομαι τώρα στην πρώτη ερώτηση και στην πρώτη μου απάντηση, ότι πάντα γινόταν ο διάλογος μεταξύ υγειονομικά πρωτόκολλα, διατήρησης ιστορίας. Βρισκόμαστε, ας πούμε, σε ένα χώρο που γύρω μας υπάρχει μια σιδερένια λαμαρίνα με την original απόχρωση της τότε επίστρωσης αδιαβροχοποίησης που είχε. Το δάπεδο όμως, που ήταν μια αντίστοιχη λαμαρίνα σκουριασμένη, δεν θα επέτρεπε τη λειτουργία του Dexilo 01, που είναι ένα εστιατόριο και θα πρέπει να καθαρίζεται και να απολυμμένεται. Οπότε κάναμε μια πάρα πολύ διακριτική επέμβαση και δημιουργήσαμε ένα δάπεδο που καθαρίζεται, στην απόχρωση όμως του αυθεντικού, και με έναν τρόπο που φαίνεται μια πολύ ήπια σύγχρονη επέμβαση, χωρίς όμως να ανταγωνίζεται την ιστορία και το εφιστάμενο κέλυφος. Συζητήσαμε και το έχουμε εφαρμόσει στην πράξη, είναι ότι όταν κάνουμε εκ των προτέρων εξασφάλιση, την προαγορά της οδιάς, ο μικρός παραγωγός μπαίνει στη διαδικασία να πάρει το ρίσκο και να κάνει research and development και να δοκιμάσει διαφορετικές ποικιλίες σπόρων. Και αυτό κάνουμε σήμερα. Δηλαδή, έχουμε μια συνεργασία με έναν μικρό παραγωγό, το Ellis Land Estate, που έχουμε εξασφαλίσει ότι ό,τι σοδιά κάνει θα την αγοράσουμε. Και έχουμε φυτέψει 15 διαφορετικές ποικιλίες ντομάτας, έχοντας ανοίξει ταυτόχρονα την επικοινωνία με επίσημα αποθετήρια και τους επίσημους φορείς για το πώς μπορούμε να βρούμε και πιο σπάνιες τοπικές ποικιλίες και να τις επαναφέρουμε στην παραγωγή, αλλά με έναν τρόπο νόμιμο. Είτε αυτό αφορά τράπεζες σπόρων που υπάρχουν ήδη, απλά δεν υπάρχει επαρκής ποσότητα,
για να γίνει εμπορική χρήση, οπότε μπορούμε να κάνουμε με άδεια σπόρο πολλαπλασιαστή αυτό το αυγάτισμα, ας πούμε, του γενετικού υλικού για να γίνει πιο εμπορικά, πιο ευρέως παραγωγήσιμο, είτε κάνοντας και σκαλίζοντας σπόρους που μπορεί να μην είναι καν registered, να μην είναι listed στις επίσημες λίστες είτε της Ελλάδας είτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νίκο, μου έρχεται τώρα έτσι μια εύλογη απορία. Και είναι λιγάκι, να σου πω την αλήθεια, και λιγάκι κενή. Τα οράματα κοιτάζουν τους αριθμούς. Δηλαδή, τα οικονομικά, ξέρεις, γιατί κακά τα ψέματα είναι μια επιχείρηση εδώ, ναι, που απασχολεί διάφορους εργαζόμενους. Δηλαδή, όλα αυτά, ξέρεις, είναι... Κοίτα, εγώ έχω ένα όραμα. Κάπως, αν με βρεις στο LinkedIn, ας πούμε, δεν ξέρω πώς να με ονομάσω και με έχω ονομάσει Imagineer, γιατί εγώ έχω και τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου μου προσπαθούν να λειτουργήσουν ισοδύναμα και σε συνεργασία. Το ένα είναι το κομμάτι του δημιουργικού ανθρώπου και το Imagineer είναι από το Engineer και το Imagination. Και σαν background μου ακαδημαϊκά είμαι μηχανικός. Δηλαδή, έχω σπουδάσει στους ηλεκτρολόγους μηχανικούς και μηχανικούς υπολογιστών του Μετσοβίου και είμαι πολύ τετράγωνος. Καθαρά φασιστικό η επιστήμη, δηλαδή φασιστική επιστήμη. Δηλαδή, ένα και ένα ίσον δύο. Δεν πάει κάτι άλλο εκεί. Έχοντας όμως περάσει και από. Γι' αυτό, ας πούμε, το προσωπικό μου ταξίδι που λέγαμε προηγουμένως για τη θάλασσα και το πώς κάποιες φορές κάνουν κύκλους τα πράγματα. Πέρασα κάποια στιγμή όταν ξεκινήσαμε ένα master plan με τους αρχιτέκτονες το 2013. Ήταν η περίοδος λίγο πριν τα capital controls, οπότε ήταν πολύ μεγάλο το ρίσκο να ξεκινήσει η κατασκευή ενός ξενοδοχείου τη στιγμή που δεν ξέρουμε αν θα έχουμε ευρώ ή δραχμές. Και παγώνοντας εκείνο το χρόνο την πορεία και του έργου και εγώ μπαίνοντας σε ένα διχασμό τι θα πρέπει να κάνω με τα επαγγελματικά μου πρότεινε αρχιτέκτονας να μπω στο γραφείο τους, σαν manager. Και ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο για μένα, γιατί η αρχιτεκτονική είναι παροχή υπηρεσίας. Τα deliverables είναι άειλα, τα παραδοτέα. Είναι σχέδια και ένα αποτέλεσμα που θα πρέπει να συνυπηρετεί τεχνικούς σκοπούς, όπως είναι οι προδιαγραφές, πολεοδομικές, υγειονομικές, αυτά που λέγαμε προηγουμένως, αλλά και ένα ποιοτικό αποτέλεσμα που μεταφράζεται στην αισθητική, σε ποιότητες όπως είναι πώς διαχειριζόμαστε το φως, τον αέρα. Και όλα αυτά θα πρέπει όμως να γίνουν επιχείρηση. Οπότε κάπως θα πρέπει να μετρηθούν, θα πρέπει να τεθούν στόχοι χρονικοί και οικονομικοί. Και ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο το πώς παίρνεις κάτι άειλο και πολύ δημιουργικό και του δίνεις δομή, που η οποία δομή κάποιες φορές ξεμπλοκάρει και το ίδιο το όραμα ή το κάνει πιο καθαρό. Για μένα πρέπει να συνυπάρχουν και τα δύο. Δηλαδή το όραμα θα πρέπει να βασίζεται σε ένα action plan, το οποίο θα είναι και αυτοχρηματοδοτούμενο. Γιατί δεν μου αρέσει κιόλας καθόλου το ότι υπάρχει ένα όραμα και περιμένουμε από μια ανώτερη δύναμη, από ένα υπουργείο, από μια ΜΚΟ, από κάποιο φαντ να μας το χρηματοδοτήσει, χωρίς να έχουμε εξασφαλίσει εκ των προτέρων ότι θα είναι βιώσιμο από μόνο του. Οπότε τα θέλει και τα δύο. Βασιστήκαμε σε ένα πάρα πολύ απλό υλικό, που είναι η ντομάτα, πάρα πολύ καθημερινό, εποχικό, είναι ένα δροσερό υλικό, πάρα πολλές αναμνήσεις για μένα προσωπικά. Είσαι από εδώ? Όχι, δεν είμαι από εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να μην έχει έστω και μια ανάμνηση με την ντομάτα ριζωμένη, ας πούμε, μέσα του. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τον παππού μου να καθόμαστε, ξέρω εγώ, στο χωριό και να κόβει μια ντομάτα επί τόπου με λίγο ελαιόλαδο, λίγο ρίγανη, λίγο φετούλα και να καθόμαστε και να τρώμε. Θεωρώ ότι ένα τόσο απλό υλικό της καθημερινότητας με τόσες πολλές αναμνήσεις για μας και πόσο μάλλον για αυτόν τον τόπο εδώ πέρα που έχει πολύ μεγάλη σημασία και οικονομική και γεωργική, πώς μπορεί να αποδοθεί σε ένα λίγο ευρύτερο πλαίσιο, λίγο πιο δημιουργικά. Και αυτή ήταν στην ουσία η σκέψη πίσω από αυτό το μενού. Χρησιμοποιούμε και κίτρινες ντομάτες, cherry tomatoes, ντοματίνια αυτά που είναι σαν λίγο μαύρα εξωτερικά, τα tiger έχουν έτσι μια πολύ καπνική επίγευση, πάρα πολύ ωραία. Σύνολο χρησιμοποιούμε γύρω στις 10 με 15 ποικιλίες ντομάτας. Πώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτιάξει ένα μενού 7-8 σταδίων μόνο με ντομάτα ή μάλλον να είναι βασικό συστατικό η ντομάτα. Κοίτα, θα σου πω ότι το μυστικό σε όλο αυτό δεν είναι πάντα να αναδεικνύεις την ντομάτα και να αφήνεις την ντομάτα να πρωταγωνιστεί.
Για μένα η ντομάτα μπορεί να παίξει πάρα πολλούς ρόλους. Και πρωταγωνιστικό και επικουρικό. Και όπως είπα, είναι ένα υλικό το οποίο το χαρακτηρίζει η απλότητα. Οπότε αυτή η απλότητα μπορεί να συνοδεύσει πάρα πολύ και πιο έτσι, ιδιαίτερα υλικά, λίγο πιο, πώς να το πω, πιο τελικά τα υλικά και να τα αναδείξει. Και αυτό νομίζω είναι και το νόημα σε αυτό το μενού. Λοιπόν, η ντομάτα θα παραμείνει όλη τη σεζόν. Η ντομάτα θα παραμείνει όλη τη σεζόν, τουλάχιστον για όσο έχουμε ντομάτες. Και ελπίζω να κάνουμε και ένα round 2 του χρόνου, με πολύ περισσότερη σκέψη, με feedback από τον κόσμο που μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ θετικό. Τους αρέσει, αγαπάνε την ντομάτα, βλέπουν και τη σύνδεση που υπάρχει με τον τόπο εδώ πέρα. Και μας αρέσει και εμάς αυτό που λαμβάνουμε, γιατί βγαίνει πάρα πολύ αυθεντικά και από μέσα μας, από μνήμες.